Καλημέρα, καλημέρα όλη μέρα παιδιά. Κυριακάρα σήμερα και δεν μπορούσαμε να μην κάνουμε τη βόλτα μας. Motovlogger Story στους δέκτες σας. Και σήμερα η μέρα περιλαμβάνει παιδιά test ride. Πού αλλού? Θα πάμε στη Χαλκίδα παιδιά, θα συναντηθούμε με τα παιδιά των Kuko Riders. Επιτέλους θα φτάσει αυτή η ώρα που θα συναντηθούμε και από κοντά με τον Kuko, με το μοτοκαφενείο, με την Γογό, τα παιδιά εκεί από Χαλκίδα. To get loud, I run with a redneck, rough and rowdy crowd. You got your friends, I got mine. Yeah, and I get by working in the sun. Μόλις φτάσαμε στον Υπόκαμπο και κοιτάξτε τι θα κάνουμε test ride. Κοιτάξτε ένα εργαλείο που θα κάνουμε test ride. Όχι, ένα εργαλείο. Εργαλειάρα. Για να ανοίξουμε να δούμε εδώ. Ωραία μπιστόλι. Άστο, θα πάρει ζημιά. Ανέβα να είσαι το τραστάλβο. Θα ανέβω. Έχει όγκο. Γεια σου Χριστό. Γεια σου μοτοκαφενείο. Καλώς σε βρίσκω. Σε ευχαριστούμε παιδιά. Γκινοσάτης. Το πανό που βλέπουμε στο YouTube. Ναι. Εδώ live. Κοιτάξτε. Τώρα θα τα ανοίξουμε εδώ τώρα. Όλα. Παγώνει τι έχει να πεις? Δεν υπάρχει ρε. Για να δούμε και το τρασαλπάκι. Κάτσε να δούμε και το τρασαλπάκι. Εδώ είσαι Μιχάλη, για εδώ είσαι. Φίλε δεν υπάρχει ρε. Μιχάλη δεν υπάρχει. Άστο. Ανάποδα την βάζω όπως θα την βάλω. Μιχάλη για εδώ είσαι. Για εδώ είμαι, αλλά... Ηλία, δεν υπάρχει φίλε. Γιατί είναι τόσο ελαφρύ? Είναι ελαφρύ. Γιατί είναι τόσο ελαφρύ? Θες να μου πεις ότι αυτό τώρα δεν έχει πατάς? Ναι. Τελικά είναι τέτοιο. Ξέρω, αυτό τώρα είναι 7,5. Ναι. Το ίδιο βάρος οπτικά με τον κόμπιο, Με του Ματθαίου. Ναι, και αυτό είναι πανάλαφρο ρε. Γεια σου εγώ. Ευτυχώς δεν έγραφα όμως τόση ώρα, να ξέρεις, δεν θα το κόψω στο edit. Λοιπόν, πάμε για το test ride. Για ποιο πρώτα? Παίρνεις το τρασάλ πρώτα. Θα δεις πως είναι το τρασάλ και μετά θα ανέβεις το μεγάλο. Και ο σύντροχος που θα οδηγήσουμε λέγεται είναι ο... Γεια σου Αλεξάνδρε. Φύγαμε. Θα δεις τη μουτσούνα στο κανάλι, να ξέρεις. Εδώ βλέπουμε παιδιά το τρασαλπάκι 7,5. Δίνει λίγο πόνο εδώ, ωραία. Για να δούμε τι θα δούμε. Πρώτη αντίδραση σωστή. Δυνατό μου φαίνεται. Θα το δούμε τώρα που θα τα ανοίξουμε. Ωραίο στα φρένα του. Πολύ ωραίο παιδιά. Στο σπορτ όχι εδώ ο Χριστάρας. Και με το καφενείο. Έχει το γκαζάκι του. Έχει νεύρο. Και οι αναρτήσεις παιδιά καλές. Λίγο η σέλα μου φαίνεται λίγο σκληρή. Αλλά εντάξει, αυτό είναι φτιάχτη. Τα φρενάκια του είναι πολύ ωραία παιδιά. Μπαίνεις μέσα στη μηχανή, είναι δυνατό. Πολύ ωραία κλίση στα πόδια. Για να δούμε και στην όρθια θέση τι κάνει.
Ανοίγει το εργαλείο. Παιδιά, δυνατό. Πέμπτη του την δύναμη ροπή. Ωραίο, πολύ ωραίο. Δώσαμε και τη ροπή. Παιδιά, κοιτάξτε, είμαι 1,76-77. Τον αέρα το νιώθω καλά. Γιατί η ζελατινούλα εδώ δεν είναι από τη Honda πολύ ψηλή. Αλλά οι αναρτήσεις του είναι φοβερές. Άρα, ωραία η Honda, ωραία. Κατέβασμά του ωραίο. Είναι το Trasalp, είναι το εργαλείο. Για να δούμε τώρα στο όρθιο λίγο εδώ. Θα δούμε. Εδώ έτσι, γεια σου Κολιάτσι. Χαιρετάμε και τον πρόεδρο του Trasalp, το φίλο μας τον Αλέξανδρο. Πολύ ωραίο παιδιά, εντάξει, η τεχνολογία έχει προοδεύσει full. Λίγο τα πατάκια τα ήθελα λίγο πιο φαρδιά, γιατί είναι λίγο στενά. Βλέπουμε και τους χειρισμούς. Και σε λίγο έρχεται το test ride εδώ του μπροστινού εργαλείου. Αλλά εδώ έχουμε τώρα την Τρασαλπάρα. Τρασαλπάρα, από την Τρασαλπίνα που ήμασταν, οδηγάμε τώρα το Τρασαλπάκι. Motovlogger Stories, τεστάρι. Μου μυρίζει αλλαγή μου μυρίζει. Εργαλειάρα. Και φύγαμε να πάρουμε το Αφρικα, παιδιά. Όπο εργαλείο! Όπο εργαλειάρα! Όπο γύρε, τι γαμάτο είναι αυτό! Όπο τα σπάει, φρενάρες! Όπο το εργαλείο τα σπάει! Τα σπάει παιδιά! Όπο. Καλά, εντάξει, δεν καταλαβαίνει τίποτα το γουρούνι. Σελάρα. Τι λες τώρα. Εντάξει. Εντάξει, έχω μείνει άναυδος, παιδιά. Κοιτάξτε εδώ πως μπαίνει στροφή. Όπως σηκώνεται το μηχανάκι ρε. Με τρίτη ρε. Καλά έχω χαζέψει Τι είναι αυτό ρε. Αυτό είναι παπί είναι αυτό. Καλά εντάξει. Εντάξει, δεν υπάρχει. Όπο δύναμη. Αλλά εντάξει παιδιά, το γουρούνι δεν υπάρχει. Παιδιά, έχω χάσει τη μιλιά μου. Λίγο παιδιά, ανοίγει τον γκάζι και εντάξει, το μηχανάκι δεν κουνάει. Εντάξει, είναι τρομερό. Για πλάκα μα πιάνει τα χιλιόμετρα ρε.
Εντάξει, το μηχάνημα, παιδιά, είναι... Άμα δεν το οδηγήσετε δεν καταλαβαίνετε τι σας λέω. Καλά, Χριστάρα, εντάξει. Ό,τι έχεις πει στο βίντεο είναι έτσι. Θα μου τα πεις online, Κούκος! Τι. Όχο! Μα πιάσει τη βυζάρα μου, θα καταλάβεις. Για πες. Μιχάλη, να γυρίσουμε. Από εκεί. Όχι, από εκεί. Ωραία, να σου πω. Βάζεις τα πόδια κάτω, βλέπεις. Ναι. Μου λες, τα πόδια σου είναι στο πατάκι. Στο τράλτσαπ δεν ακουμπάνε τα πατάκια στο πόδι σου. Καθόλου. Έχει άλλη θέση οδήγηση. Αυτό το. Εδώ κάτι είχες, ρε αδελφέ. Κώστα, λέγε. Εδώ κάτι είχες. Τι είχα, ρε φιλαράκι. Τώρα δεν το βλέπω. Κάτι είχε και μου έκανες ένα αερόσακος γι' αυτό. Μήπως είδες το τσιγάρο, τον ντουμανάτο. Είδα από εδώ που κρεμόταν και λέω έχει το. Ξέρεις, το μπουκαλίδι. Εντάξει. Όλα καλά. Άντε, καλούς δρόμους. Φιλιά. Μιχάλη, σου λέω άστο. Θα δεις τώρα. Θα καταλάβεις. Είναι διαφορετικό το τραμ. Ναι ρε, αφού είναι πιο χαμηλά κυβικά ρε. Δεν είναι μαγνητικό. Η ροπή είναι άλλη. Εδώ μόλις πιάσει η ταχύτητα θα καταλάβεις. Είναι ότι μπλέκει μαλάκα έχει καμία σχέση. Ωραία Αφρικα. Ωπα ρε μαλάκα, θα φύγω. Δεν κατεβάσετε μαλάκα. Αφού έχει μπροστά τέτοια εδώ πάει η κατερά του. Δεν κατεβάσει τα κινητά. Μαλάκα, θα φύγω μαζί σου. Δεν έχει μπαγκαζιέρα πίσω. Σιγά. Ο Στάλτης δεν είναι πίσω μαλάκα. Αφού σου λέει και τον στο νου σου ρε μαλάκα. Έλα πάμε. Φύγαμε. Όπα. Το τραντάμ είναι έξω ρε. Πάτα γκάζια ρε μαλάκα. Ω, να σου γαμίσω. Καλά, έχει αναρτησάρες μαλάκα. Έχει αναρτησάρες. Σιγάρες, ήσυχα ρε μπρο. Μαλάκα μου παίρνει μόνο του. Το μπούστι. Δεν έχει μπαγκαζιέρα πίσω και φεύγεις για πλάκα. Άλλη φάση. Ανοίγει διαφορετικά μαλάκα, το άλλο είναι πιο νευρικό. Εντάξει. Κοίτα στις λακκούβες πόσο κάνει απόσβεση ρε. Μαλάκα τον γκάζι το χαϊδεύει. Δώσ' του. Δώσ' του ρε, δώσ' του. Δώσ' του. Κοίτα, 120 για πλάκα. Πάει να κάνει σούτα. Ναι ρε, ναι, με Τετάρτη ρε. Είσαι έτοιμος. Όπα, ήσυχα ρε μαλάκα, θα κάνουμε σούσα. Ήσυχα ρε. Άμα πιάσει τη βυζάρα μου θα καταλάβεις. Έλα, δώσε πόνο. Δώσε πόνο. Άμα φύγουμε θα φύγουμε παρέα τώρα, να ξέρεις.
Δώσ' του, δώσ' του, δώσ' του. Ω, να σου γαμίσω. Όπα, ήσυχα ρε μπρο. Ήσυχα ρε μπρο. Αλλά είναι πιο νορμάλ το φρένο. Το? Πιο νορμάλ το φρένο. Για τα κυβικά του είναι ωραίο ρε φίλε. Το άλλο μαλάκα κάνει βούτυμα. Με την ίδια πίεση βουτάει. Κάτι φίλε στροφές μπαίνει αέρας με το 19 φίλε μπροστά. Όπα, ήσυχα, ήσυχα ρε μπρο. Μαλάκα, εγώ γι' αυτό δεν κάθομαι στον οδηγός. Ποτέ σε κανένα. Προχώρα, και εγώ δεν κάθομαι, αλλά τώρα είναι η Αφρικα η αιτία, να ξέρεις. Θέλει δρόμο τώρα, αυτό να πας ταξίδι. Ναι ρε φίλε, ναι ρε φίλε. Να το πάρεις να πας. Μ' αρέσει που είναι πούπουλα και για πλάκα ρε. Παρόλο τα κιλά που έχει δεν το καταλαβαίνεις. Καθόλου τίποτα, δεν το καταλαβαίνεις. Φίλε, ο ανεμοθώρακάς σου είναι πολύ καλός με σχέση του Τρασάλπ. Και στον Τράσαπ είναι φιλέ. Όχι, εμένα δεν μου έκανε. Εντάξει, εμένα μου έκανε, καλό ήταν. Θα άλλαζα ζελατίνα αν το είχα. Λίγο πιο ψηλή, αλλά Ναι, είναι ναι. okay, μέχρι εκεί, δεν είναι τίποτα. Πρόσεχε. Τι να πω ρε παιδιά, ανεβαίνω και συνοδηγός τώρα, που εγώ δεν το συνηθίζω. Αλλά πάλι, θέλω πάλι. Έστω, Μια φορά και κρατούσα από τα κάγκελα την τρίτη φορά. Το πρόβλημα είναι ότι έχω κάνει ποντίκια, να ξέρεις, εδώ από το κράτημα να μου. Και απορώ πως η γυναίκα κρατάει τόσες ώρες ταξίδι από πίσω, αλλά μου πεις... Είναι η βαλίτσα. Βαλίτσα, ναι. Καλκιδάρα. Τι θα πάρεις? Μπέργκερ ψιστήρι με μπιφτέκι, πανσέτα, ζέτα, πατάτες και τζατζίκι. Σκεπαστή χωρίς κρεμμύδι. Σκεπαστή χωρίς κρεμμύδι. Κυρινό. Εγώ θα πάρω μια σαλάτα γιατί είμαι γκέι. Είσαι Κασελάκης. Ρε Κασελάκη, κάτσε καλά ρε. Κασελάκης είναι εδώ. Σεβαστή, τον ήπιες. Τον ήπιες. Σεβαστή, τον ήπιες. Έπεσες εκεί. Όχι, δεν είναι Κασελάκης, είναι Τάιλερ. Τάιλερ. Πιο πολύ στον Τάιλερ. Όχι Κασελάκης. Σου πάρεψε κατευθείαν. Ερώτηση, εσύ που ξέρεις. Πώς Μαρία, καλώς ήρθες στην παρέα. Τρέκαμε. Εκεί τα κορίτσια, η Μαρία, Μαρία. Πού είσαι μόνη μιλφάρα. Έτσι. Γεια σου ρε Όλγα. Είναι. Τίποτα από τους τέτοιους. Να σου πω. Πώς ξέρει, βλέπει τσόντες. Αυτός εδώ βλέπει τσόντες, γι' αυτό τα ξέρει. Δεν το ξέρω, αλλά δεν το ξέρω. Τρελάρι μου, Πού είσαι μωρή τρέλα μουργάνα. μωρή μουργάνα, στη Χαλκίδα. Χαλκίδα, αφού κάναμε το test ride εκεί με το Γκούκο και με το καφενείο, φεύγουμε από την όμορφη Χαλκίδα με τα παιδιά πίσω μας. Well, I'm a football crowd. I like to get loud. I run with a redneck, rough and rowdy crowd. You got your friends, I got mine. Yeah, and I get by working in the sun, picking guitar, grocery shopping with a gun. Use a scrub if you ain't drug a bug up in a four-wheel drive. And we don't need no caviar and $1 wine. We got cornbread, sweet tea, and briar patch moonshine. We all know how to have a damn good time. We gon' turn it on, crank it up. I stand the crown in a Dixie cup. Get back in the pines and lose our mind. And turn it loose and get it right. We're all about a down south Saturday night. And we working hard and making noise. Blue collar boys. Bitch, get out my way first day from offshore. Cause I'ma ride around, I'm gonna ride some more. And I'll be bumping both seats out the speakers in my 4x4. Call up my country queen, my Dixieland delight, with cutoffs on her caboose, a cheetah pipe tight, nicknamed the Water Mile, cause she's out of sight. Yeah, get
so high when she's by my side. Feel like I'm floating through the air like Clyde the Glide. Got on my boots and spurs, just knowing her, she gon' let me ride. And we gon' turn it on, crank it up. I stay on the crown in a Dixie cup. Get back in the pines and lose our mind. And turn it loose and get it right. We're all about a down south Saturday night. And we working hard and making noise. Blue collar boys. From up in New York, down on Music Road, trying to tell me how to be a country boy. Excuse me, sir, but have you lost your mind? You take your shiny shoes and your suit and tie and tote your ass back north of the Mason-Dixon line. And don't forget your pen, cause I ain't gonna sign. We gon' turn it on, crank it up. I stay on the crown in a Dixie cup. Get back in the pines and lose our mind.